Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι της Λίγας Μπασκετάκη, σας καλωσορίζουμε σε μία ακόμα αναμέτρηση για την πρώτη αγωνιστική της Evolution League. Πρώτη καμπιχνή για τους Θεσσαλονίκα Titans, τους τυπικά γηπεδούχους. Νεόδμητη Λίγα Μπασκετάκη, Θεσσαλονίκα League Evolution. Απαρτίζεται από νεόδμητες και μη νεόδμητες ομάδες της Development και της Master League 10 που προϋπήρχαν και 7 που είναι νεόδμητες, όπως αυτή των 70 Sleepers, η οποία είναι η τυπικά φιλοξενούμενη απόψε, η ομάδα για την οποία δεν έχουμε ιδιαίτερες πληροφορίες. Υπάρχουν μόλις 2, αν δεν κάνω λάθος, παίκτες γνωστοί στο ευρύ κοινό του Μπασκετάκη Θεσσαλονίκα League. Μούτρης και ο Ζησόπουλος. Πολλοί κόλπι έχουν την εντύπωση ότι δεν έχουν παίξει πολύ πρόσφατα τουλάχιστον στο Μπασκετάκη Θεσσαλονίκα League. Πρώτη επίθεση δεν θα αποδώσει κάποιος για τους Titans. Σε αυτές τις Sleepers έχουν την πρώτη κατοχή στο Μπούλος. Μέσα είναι άθρος ο Δέλης όμως. Θα χάσει την μπάλα. Θα μην τόπι. Για να βγάλει μια πάσα βαντάρας. Δεν θα την κατάφερε. Κάνα αυτό ξεκίνημα σε αυτά τα πρώτα δευτερόλεπτα βέβαια του παιχνιδιού. Χρυσόπουλος. Γιάδης. Πάρει ένα screen, τέλειος. Χρυσόπουλος, καλό passing game. Δουμιλίδης. Δεν πήρε το Σπιτοκανέλης. Στα 6 δευτερόλεπτα θα ξαναπάρει την μπάλα του Χρυσόπουλου και επιστρέψει στη γωνία. Είναι μαρκαρισμένος τόσο, 2 δευτερόλεπτα πρέπει να γυρίσει και κλειστεί. Δεν τα κατάφερε ο Δουμιλίδης. Καλοχή εκνέβη της Titans. Τράκας. Δεν θα μάθει να τροποληθεί. Θα πάρει χέρια με χέρια από τον Μαντήρα. Τράκας, σκαστή πάσα. Υπάρχει deflection, δεν καταφέρει να ξαναπάρει την μπάλα. Από τον Λάπα. Πάει μέχρι μέσα υπέροχη προσπίση, καλάθι και φάουλ. Από τον Τέλειο. Και μια βολή με πολύ εντυπωσιακό τρόπο το πρώτο καλάθι. Με τα μπλό είναι άστοχος ο Τέλειος. Καλογύρω το rebound. Τότε θα κατεβάσει την επίθεση. Λάπας έχει θυσία μέσα από 2, θα βγάλει την μπάλα στον επίσης παίκτη που ήταν μέσα στην κατέτα, τον Δελανδρέα, ο οποίος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι 2-2, Διοργιάδης. Χρυσόπουλος, ζήσε την μπάλα, θα την πάρει ο Κανέλης. Το high low θα έχει κλειστεί από 3 παίκτες, θα χάσει σε δεύτερο χρόνο τελικά. Ο Εμμανουηλίδης. Θα βγει την μέσα, καλάθι και φαουλ και από την απέναντι πλευρά του Μαντήρα αυτή τη φορά. Μαντήρας και στην βολή. Άστοχος, υπάρχει μάχη για το rebound. Βγάλετε λίγο νίκη το Λάπα. Εκθετικό, καλοκύρου. Αποφασισμένος θα πάρει το τρίποντο, το φάνηκε σε 2-3 είναι άστοχο. Υπάρχει πάρα πολύ ψηλά. Ο Λάπας δεν κατάφερε να πάρει αυτό το rebound. Χρυσόπουλος. Χρυσόπουλος. Γεωργιάδης δεν θα πάρει. Εδώ έδειξε εκεί που είχε πάει ο Γεωργιάδης. Πριν κλέψει την μπάλα Τράκας, 2 εναντίον 1. Καλογύρου θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι, όχι δεν θα μπει. Γεωργιάδης στο rebound. Θέλει να τρέξει. Τέλειος. Τέλης, θα πέσει κάτω, θα καταφέρει να σκριπτήσει ο Παντήρας. Ένα ακόμα κλέψιμο. Είναι να κάνει μια προσπίση, υπέροχη προσπίση, καλάθι. Δεν έβγαλε την μπάλα πίσω από την πλάτη στο Καλογύρου. Χρυσόπουλος θα κατεβάσει αυτό στην επίθεση. Ο Clippers. Για τρεις τέλειος εδώ έχει βρεθεί ελεύθερος. Στο σίδερο ο Βαντήρας. Αμυντικό rebound, Καλογύρου. Βαντήρας. Πάρει ένα screen από τον Δέλα. Τον Ανδρέα, καλό παθήν την Τράκα σε ένα τριγωνάκι, ένα jump shoot. Είναι εύστοχος ο Λάπας. Λειτουργήσε το teamwork για τους Titans, 8-2. Χρυσόπουλος.
Σα κόψε, λέει, στο τέλειο του. Περάσει τώρα την μπάλα. Όχι, ο Βανίρα ήταν εκεί πέρα και στο πόδι του χτύπησε. Στο δεξί του πόδι χτύπησε η μπάλα. Ισόπουλο. Θα επαναφέρει. Με τέσσερι παίκτε στη διάθεσή του όσον αφορά τον πάγκο οι Titans. Έχουν. Πέντε έχουν εντύπωση οι Clippers. Δεν ξέρω πόσοι έχουν δυνατότητα να παίξουν. Θα συγκρατήσει την μπάλα, όχι τελικά. Ούτε με δεύτερη. Ούτε σε δεύτερη φάση ο Κανέλης. Αλλά η κατοχή είναι για τους Clippers. Για τρεις συντάσσεται ο Σόπλος. Τώρα που τελείωνε ο χρόνος στο ένα δευτερόλεπτο. Καλογύρου, γύρω από τον Τράκα. Καλογύρου δεν θα βγάλει την μπάλα σε πρώτη φάση Βανδύρας. Με συγκρατήσει εδώ. Για 3 στα 13 δευτερόλεπτα έχει βρεθεί ελεύθερο, είναι άστοχο. Ο Ντράγκα θετικό rebound, ένα ακόμα. Αφήνει εκτό ο Ντράγκα μέχρι στιγμή. Για 3 επιμένει και δικαιώνεται. Ο Ντράγκα. Χειροκροτήματα από τον πάγκο. Καλά, θα σηκώθηκε μάλιστα από τον πάγκο για να χειροκροτήσει. Μισόπουλο. Άρχισε το γεριάδι, θα ξαναπάρει. Πέτυχε από το screen και το screen από τον Κανέλη. Μισόπουλο ξανά. Περάσει και κέρδισε μέσα στο παρκέ. Κανέλης θα κερδίσει το φάουλ για δύο βολές. Έχει κρατήσει το Λάπα, ο οποίος μας έκανε κάποιες ιδιαίτερες, ας πούμε, δηλώσεις στη σχετική συνέντευξη τύπου. Παραχώρησε στον Μπασχετ Θεσσαλονίκα League, μπορείτε να τις βρίσκετε όλες τις συνεντεύξεις στη σελίδα μας στο Facebook. Μπασχετ Θεσσαλονίκα League, πολύ πλούσιο οπτικο-ακουστικό υλικό. Συνδέχτηση μία από τα παιχνίδια, ολόκληρα άλμπουμ φωτογραφιών και τι φωτογραφιών, αν μου επιτραπεί το σχόλιο. Από τα παιχνίδια, άστοχος στη δεύτερη, θα δώσει και συνδέχτησης στον MVP μετά τα παιχνίδια προφανώς. Δεν είμαστε χρόνο ταξιδιώτες, θα ξέρουμε τι θα βγουν MVP. Τράγκας. Τράγκας, έχει σταματήσει τρίπλα, θα πάρει ένα ακόμα jump shoot, είναι άστοχος στην παραμύθιση της Δίκης Ισόπουλος στο rebound. Κέρις. Μισόπουλος του πάλι. Δώσε screen, φώναξε πριν πάρει την μπάλα ο Μιλίδης. Μισόπουλος. Του δώσε αυτός ένα screen. Τελικά σουτ για 3. Άρχισε να πάει ο Δελανδρέας πάνω στο Μισόπουλο. Πάλι όταν τελείωνε ο χρόνος πήρε το τρίποντο ο Μισόπουλος. Καλογύρου. Τράκας. Κάνει μια βόλτα εντός εγγονίας στην baseline, πήγε να βγάλει μια πάσα, θα τη συγκρατήσει ο Βανδύρας. 10 δευτερόλεπτα έχει μετρήσει τον Titans. Υπέροχο passing game με τον Τράκα. Λάβα σε καταφέρει να συγκρατήσει. Μερικός Τράκας. Στον για 3 καλογύρου μαρκαρισμένος από τον Γεωργιάδη, είναι εύστοχος! Για 2 πόντους λέει ο ρεφ. 13-2. Συν 11 οι Titans στην τελικό ξεκίνημα στα πρώτα 5 και 20. Ισόπουλος. Ισόπουλος. Τράκας απέναντί του. Θα σποδοτήσει στην ρακέτα τον Εμμανουήλ, ο οποίος θα γυρίσει πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια πέρα από τον Δελανδρέα, είναι άστοχος. Έκανε και μια προσπίση από τον Βασάρι, δεν το έκανε. Και προφανώς δεν είναι με προσπίση, anyway. Τράκας. Στον άδεσο στον Βανδύρα θα κοπεί. Από τον Κανέλη. Ο Λάπας. Θα είμαι άδεσο, θα γιορτάζω από τον Μάγκο τον. Δεν κατάφερε για το... Δεν κατάφερε το κλέψιμο Βανδύρας, δημιουργήθηκε ρήγμα, αλλά το κέρι έβγαλε την μπάλα στο Γεωργιάδη, ο οποίος στόχησε για 3. Καλογύρου σε ένα... μια επίθεση πιο χαμηλού τέμπου. Βανδύρας. Πάρει ένα screen, ένα jump shoot, είναι άστοχος. Πήρε το screen από τον Λάπα. Έχει ζητήσει time out και κούτρις από τον παγκοτόν τεχνικά του δοξενούμενος. Έχουν ζητήσει άλλη πληροφορία και τώρα και τα χείρωση από την γραμματεία. Ισόπουλος έχει δύο παίκτες πάνω του. Είναι ελεύθερος, αλλά δεν έχει τροφοδοτηθεί ο Ιμανουηλίδης. Δεν έχει ελεύθερος και ο Γεωργιάδης. Δεν πήρε το σουτ. Ένα running floater στα 9 δευτερόλεπτα είναι άστοχος. Ο Γιώργος θα κατοχυρώσει το rebound του για να βγάλει μια μεγάλη πάσα προσποίηση. Ήτανε. Σηκώστε και πάλι λέει ο Βανδύρας. Δεν θα πάρει τώρα την μπάλα. Λάγκας. Το πήξε το καλά, δεν πήρε το τρίποντα αυτή τη φορά. Βανδύρας. Θέλει να αποστάρει αποφασιστικότατο ο Δελανδρέας, πάει μέχρι μέσα, έβαλε στο παρκέ το προσωπικό του αντίπαλο τον Μανουλίδη, δεν το κατάφερε, ενώ τελείωνε σιγά σιγά ο χρόνος της επίθεσης της ομάδας του. Ισόπουλος. Με μία ακόμα κατοχή με την μπάλα. Και κέρδισε σου για 3. Άστοχος Βανδύρας, ο οποίος δεν είναι αρκετά, πήρε το rebound. Βανδύρας. Υπάρχει
ο αντίπαλος. Χέρις κάτω. Τώρα υπάρχει στο time out που είχε τα μεγάλη αξάστα από τον πάγκο των Titans. Βρίσκονται μπροστά με 11 πόντους, ιδανικό ξεκίνημα. Αναγνωριστικό το πρώτο παιχνίδι για τους φιλοξενούμενους όσον αφορά τους αντιπάλους τους και τους Titans όσον αφορά τους τεχνικά φιλοξενούμενους. Πρόκειται για μια νεόδυνητη ομάδα. Πλην δύο εξαιρέσεων όπως προαναφέραμε, εξτρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο για τα επόμενα 2:52 της πρώτης περίοδου. Επιστροφή λοιπόν στη ζώνη Καρίνα μετά το time out που είχαν καλέσει οι Θεσσαλονίκα Titans. Έχουν πραγματοποιήσει τριπλή αλλαγή. Αξάς, Κλήδης και καλά θα σε έχουν περάσει. Για τρεις είναι άστοχο. Στον πάγκο έχουν περάσει Καλογύρου. Λάπας. Ζόπουλος. Ζόπουλος, ο Αξάς πάνω του. Σε αυτόν έχει πάει ο Αξάς. Υπάρχει deflection από τον Ανδρέα. Σκέρις δεν καταφέρει να πάρει την μπάλα. Αξάς, Ζόπουλος, ένα μάτσα που προμηνύεται ενδιαφέρον στην περίμετρο. Σε δια τρεις Ζόπουλος. Είναι άστοχος, τον Ανδρέα στο rebound. Πλήδης θα πάρει το rebound. Ανδρέας, Ανδρέας Πλήδης. Λάθος, ένα jump shoot χωρίς να ποσάρει, χωρίς να ποσάρει, χωρίς να τριπλάρει, χωρίς να κάνει τίποτα, είναι άστοχος. Ζόπουλος στο rebound. Δεξιά πτέρυγα. Δόλου πάσα στη γωνία, Γεωργιάδης. Χέρις, παίρνοντας το screen. Παίρνοντας το screen από τον Ζόπουλο. Πολύ ενδιαφέρον τακτική, πολύ ενδιαφέρουσα τακτική. Πολύ ενδιαφέρον τακτικό gameplay. Play style από τον Ζόπουλο, πλήσε, έδωσε το screen. Οκ, και σεμινάριο αυτή η φάση. Σας. Πήρε χέρι με χέρι με τον Βανδύρα. Ωραία, πάσα στον Δελανδρέα. Απίστευτη συνεργασία μεταξύ των δύο. Αξάς, μαέστρος εντός γηπέδου, τραγουδιστής εκτός γηπέδου. Όπως φαίνεται. Ζόπουλος. Πήρε κάτι σαν σκηνή από τον Κανέλη. Γεωργιάδης, ένα jump shoot με μεγάλη καμπύλη. Είναι και αυτός εύστοχος. 15-7. Σας. Μια βόλα στην baseline, Καλάθος τροποποιείς και αυτό είναι άστοχος όπως Καλάθος. Έπαιξε καλή άμυνα από τον Πλούκο του Δίπολ. Κούτρης, ο οποίος έχει περάσει τον ανοιχτό χώρο. Ζόπουλος. Ανοίξει το γήπεδο, πάει μέχρι μέσα. Απέναντι σε δύο παίκτες είναι άστοχος. Σπλίτ στο rebound. Μαντήρα. Πρώτη πάσα στον Αξά. Σε μία ακόμα βόλτα εντός εισαγωγικών του Αξά στην baseline. Χαμογελάει ο κοδός. Αστόχη στο layup. Πρώτη πάσα στον Γεωργιάδη από τον Ζησόπουλο. Καλό πάση game, Κανέλης τώρα. Ξανάζει Ζησόπουλος. Ζησόπουλος. Τον Ανδρέα. Πάνω τους για τρεις. Χωρίς να πάρει screen, είναι άστοχος. Καλά το rebound. Λίδης. Ο Μανδύρας. Σε κατεβάσει την επίθεση Αξάς. Κούτρης πήγε πάνω τους. Καυτή πάσα. Μία ακόμα καλάθι και φάουλ από τον Ανδρέα. Όταν είπα το φάουλ, έφυγε και ένα κομμάτι της ψυχής μου για κάποιο λόγο, anyways. Ταμπλό είναι εύστοχος. 18-7. Λαμβάνοντας τα συγχαρητήρια από τον πάγκο. Ζόπουλος. Όπως φωνάζει στον Τικέρι, ο οποίος το έκανε, αλλά τετραφωνισμένα. Και μέσω 3. Ένα jump shoot μαρκαρισμένο από τον Καλάθι, είναι άστοχος. Παρέλης. Τελικά και ο Κούτρης έχει δικαίωμα συμμετοχής. Δεν είχε τα ρούχα της ομάδας στο πάγκο. Καθώς στον πάγκο, γι' αυτό το είπα, εντυπωσιακό μπλοκ από τον Κανέλη. Και ο Κτούμενος όπως αρμόζει από τον πάγκο. Μια καλοκρεπέστα από τον μπλοκ. Θα είναι μέσα ο Αξάς. Πήρε ξανά από τον Καλάθα ένα jump shoot. Είναι εύστοχο με τα μπλο αυτή τη φορά. Που έδωσε κι αυτός ασίστ τώρα, λέει στη γραμματεία ο Αξάς. 27. Σόπουλος. Ένας από τον frontman της νεόδυνης ομάδας μέχρι στιγμής. Χέρις θα γυρίσει. Υπέροχη κίνηση, είναι άστοχος. Αμήρας θα πάρει το rebound. Σταθεί, πήγε να τροποδίσει τον Αξά, θα κοπεί αλλά με φάουλ για δύο βολές. Φόλ που έχει ρωτήσει τον Γεωργιάδη.
Όχι, λέει σε φανατικά του παντοτών μου φλίπερ. Ησυχία στον Ιωρίνα, καθώς εξοχή την πρώτη βολή ο Ανδύρα. Άστοχος 4-21, 7 παραμένει. Υπάρχει θετικό ρυμπάντ από τον Ανδρέα. Καλάθας. Ο Ξάς. Θα φάρει το σκρίν που θα πάει κατά μέτωπο. Παίρνει το σκρίν από τον Ανδρέα. Σούτια 3 στα 3,5. Είναι άστοχος ο Ανδύρας, αλλά ένα ακόμα θετικό ρυμπάντ για 2 από τον Ξενισόπουλο. Ο Ξάς είναι άστοχος. Ο χρόνος αλλά τελείωνε σιγά σιγά. Ο χρόνος του πρώτης περίοδου. Θετικό σκορ. Αυτής λοιπόν 21-7 στο συν 14 οι Titans έχουν βρει από πολύ νωρίς τα πατήματά τους. Στο παρτί έχουν δείξει καλά δείγματα παρά το σκορ και οι 70 Sleepers. Πολύ ωραίο όνομα πραγματικά. Επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο για την έναρξη της δεύτερης περίοδου. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη ζώνη Καρίνα για την έναρξη της δεύτερης περίοδου στην αναμέτρηση μεταξύ Salonica Titans και 70 Sleepers. Είναι πολύ ωραίο το όνομα πραγματικά. Εμένα μου αρέσει εκεί. Ζόπουλο στην πρώτη κατοχή. Χέρις. Και το λογότυπο με την παντόφλα. Πραγματικά πολύ ωραίο. Good stuff. Πάει μέχρι μέσα, πέρασε ανάμεσα από δύο παίκτες, αλλά αστόχησε ο Καραπούλιος, ο οποίος έχει περάσει εκ νέου για πρώτη φορά, μάλλον. Όχι εκ νέου, τώρα με τον χώρο. Και το στυμπάς από τον Ζόπουλο. Φαντήρας. Σας. Μέσα απέναντι σε δύο, ανάμεσα σε δύο. Πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια. Συγκόμενο στον αέρα. Αστόχησε. Ζόπουλο. Μπάλα θα φτάσει τελικά σε συμπέκτη του. Και στο πάρκι ένα jump shoot και θα ευστοχίσει. Του χέρις. Η μπάσα δεν προοριζόταν γι' αυτόν. Και κατάφερε να την πάρει και απέναντι σε έναν συμπέκτη του. Αντίπαλο του διορθώνω. Σας. Σας πάει μέχρι μέσα, θα τροφοδίσει ο καλάθος, αυτός θα γυρίσει, είναι άστοχος. Λάπας θα οφείσει την μπάλα, αλλά εκεί που είναι μόνο κόκκινες φανέλες, Γεωργιάδης. Ισόπουλος ζήτησε και πήρε την μπάλα Κούτρης. Δεν θα πάρει το τρίποντο. Ο Λάπας πήγε πάνω του ένα jump shoot. Έκανε τον Ξάφερ να δει την άστοχος. Υπάρχει μάχη το επιθετικό ρυμπάν. Θα βγάλει τελικό νικητή. Στον Καραπούλιο, ο οποίος θα σμπρώξει την μπάλα εκεί που είναι συμπέκτης του 2-3. Άστοχος ο Ισόπουλος. Υπάρχει rebound τώρα, καθαρίζει τη φάση ο Τσουκλίνης, ο οποίος έχει περάσει από τον πάγκο. Δύναστο. Παίρνει το σκρίνο από τον Λάπα, έχει σταματήσει τρίπλα. Δείξει ο καλάθος δεν είναι. Αξάς. Μέχρι μέσα θα τροφοδοτήσει τον Λάπα, θα συγκρατήσει αυτός απέναντι σε δύο παίκτες. Τσουτίδης. Ζήτησε την πύρο Πανδύρας, σουτ για 3. Στα 4 δευτερόλεπτα είναι άστοχος, Κούτρης στο rebound. Γεωργιάδης. Για αλλαγή θα τον βγαίνει ο Κανέλης. Ζόπουλος. Ζόπουλος γυρίσει. Καλάθι και φάουλ. Από τον Αξά. Χωρίς φάουλ φώναξε κάποιος από τον πάγκο των Titans, αλλά έκανε φάουλ ο Αξάς. 29-11. Ένα ακόμα goal φάουλ για την νεόδμητη ομάδα των Slippers. Έτσι προσθέσει τη βολή θα πραγματοποιηθεί τώρα το έμεσο τρίποδο. Από τον Ζησόπουλο, σε αντίθεση με τον συμπαίκτη του που πέτυχε το πρώτο καλάθι στις ομάδες του και συνεπώς του παιχνιδιού, αλλά δεν έβαλε πολύ. Η διαφορά πέσει κάτω από τους 10 πόντους στο ψυχολογικό όριο. Ξάς, για 3 είναι άστοχος η μπαλαμπή και πάρα πολύ ψηλά ο Λάπας, δεν καταφέρει να πάρει τον μπαμ. Ζησόπουλος. Ζησόπουλος, Κούτρης θα πάρει την μπάλα, δεν θα πάρει ούτε αυτό το τρίποδο. Συνέδει Ζησόπουλος, ο Ξάς θα πάρει απέναντί του. Ένα screen από τον Αντερανίδη που έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο, πάει μέχρι μέσα να αποβολεί από απέναντι σε δύο παίκτες. Τι έκανε ο Ζησόπουλος. 21-14. Αξάς θα πάρει ωραία πάσα, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 23-14. Άρμα ιδέστε μέχρι στιγμή στο παιχνίδι και από τις δύο ομάδες. Στο ένα είσαι Γιώργο, φωνάζει ο Αντήρας. Πράγματι, ξέρει ο Γιώργος, ο Αξάς πάει πάνω στον Ζησόπουλο. Ο Ζησόπουλος έχει χρυσή από τον Βανδύρα τώρα. Θα το σταματήσει τρίπλα. Πάρ' το φωνάζει δίνοντας την μπάλα στον Καραπούλιο. Ένα τζάμπ το πήρε και φτώχησε! 23-16! Γωνία, γωνία, φωνάζει κάποιος στο μόνο των φιλοξενούμενων. Βανδύρας, καλάθος, υπέροχη συνεργασία.
Υπέροχο teamwork, θα γυρίσει. Παραλίγο να βάλει ένα πάρα πολύ δύσκολο καλάθι ο Λάπας. Ισόπουλος. Συμπιατρής στην κίνηση στα 18 δευτερόλεπτα. Μια άσχημα που είχε σηκωθεί από τον πάγκο ο συμπαίκτης του. Έχει θετικό rebound όμως. Κώστας, για τρεις είναι άστοχο. Ζόπουλος θα περάσει τώρα στον πάγκο να πάρει κάποιες ανάσες. Λιούτας έχει περάσει στη θέση του. Αντογύρου έχει περάσει κλείνει στον ανοιχτό χώρο. Βανδύρας θα περάσει στον πάγκο. Σας έχει κλειστεί, πήγε να βγάλει την πάση, μια πάσα, την κρατήσει ο Καλογύρου. Λάπας, ξανά Καλογύρου στα 10 δευτερόλεπτα. Φλίτη σουτ για 3, μαρκαρισμένο. Είναι άσχο, υπάρχει την πάνω από το 3. Κάτσα, ναι, το 99 ποιος είναι. Ωραίο. Παρακαλά. Αποστάρει τον Καλάθα για να βγάλει μια πάσα πάρα πολύ περίτεχνη στον Ατζίδη. Το έκανε και στη σκεφτή χειρονομία. Αν δεν θα περάσει εκτός. Αυτζίδης, boom φόραξε κάποιος από τον πάγκο, θα πάρει το σούτ. Ενδεχομένως για δύο πάρα πολύ δύσκολο απέναντι σε δύο παίκτες. Είναι άσχος ο Αυτζίδης, τώρα θέλουν να τρέξουν για μία ακόμα φορά οι Titans. Καλογύρου θα πάρει, δεν θα πάρει τίποτα, Σπλίδης. Σπλίδης, Αξάς ανάποδο λέει, απίστευτη συνεργασία, μία ακόμα. Τελικό αποδέχει τον Γιώργο Αξά και εμπνευστή της φάσης. Σπλίδη, πέρασε από τον πάγκο και παραμένει. Θα συγκρατήσει την μπάλα, δεν υπάρχει προς πίσω. Ο Αυτζίδης μετά από παρέμβαση του αντιπάλου του. Τον προσωπικό του αντιπάλου. Θα δώσει ένα screen ο Αυτζίδης. Χαοτικό παιχνίδι, αλλά ωραίο χαοτικό. Μια άγρια ομορφιά. Ο Μπερανίδης. Θα κάνει επιθετικό φάουλ στον Καλογύρου. Όλα καλά, δίνουν τα χέρια δύο παίκτες πολύ όμως στη σκηνή για τον αθλητισμό. Μέσα ο Καλογύρου, απέναντι σε δύο παίκτες, ανάμεσα σε δύο παίκτες θα συγκρατήσει την μπάλα τελικά μετά από μάχη ο Αντρανίδης. Θα υπάρχει κλέψιμο θα συγκρατήσει ο Λάπας. Καλογύρου δεν θα πάρει που ζήτησε. Αξάς. Καλογύρου πάει λίγο πιο αριστερά τώρα. Αξάς. Μέχρι μέσα η υπέροχη προσπάθεια τι πήγε να κάνει ο Αξάς. Καλά θα πάρει ένα ακόμα rebound. Βλέπει στο high-low, υπάρχουν 3 δευτερόλεπτα από τον Λάπα. Κρίμα γιατί ήταν έτοιμος να βάλει ένα πολύ πολύ όμορφο καλάθι. Άσχε να μπει στα highlights ενδεχομένως και στο το ωραίο σπίτι να σου πετύχει. Υπάρχουν αλλαγές. Ο Ευτήρας θα περάσει στον Μαρκές, θέση του Τζουφλίδη. Καλάθις θα περάσει και αυτός στον πάγκο. Ο Ανδρέας θα περάσει εκ νέου στη θέση του. Ανακατεύουν λίγο την τράπουλα, την πασχετική του τράπουλα οι Titans. Αυτζίδης θα κατεβάσει την επίθεση. Κοιτάξτε τα mind games που παίζει ο Ιζόπουλος και ο Αξάς. Ο Ιζόπουλος θα πάρει τελικά την μπάλα που έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Απέναντι σε δύο παίκτες. Πάει για τον άπλο layup. Πάει για το κανονικό layup. Απέναντι σε τρεις παίκτες, αν όχι τέσσερις. Καλογύρου. 2-1-2-2. Πάει μόνος για το coast to coast. Είναι άστοχος ο Αξάς. Παραμόνευε και πήρε το rebound. Ο Ανδρέας. Απέναντι σε δύο παίκτες. Φύση την μπάλα στο καλάθι. Λαμβάνοντας την μπάσα. Ο Αλυφτήρας που έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Λογικό, από τον πάγκο δεν μπορούσε να πάρει τέτοια προσπάθεια. Ή και καμία προσπάθεια for that matter. Πολύ όμορφη προσπάθεια, μία ακόμα από τον Ζησόπουλο απέναντι στον Αξά. Το κέρδισε σε αυτή τη φάση. 27-18. Αξάς. Στην πάσα πέρασε στον Δελανδρέα, αλλά υπάρχει κλέψιμο και κόψιμο. Κλέψιμο από τον Καραπούλιο. Λάπας.
στον γύρο. 8 δευτερόλεπτα από τον πάγκο. Αξάς, υπάρχει τη Τέξας στην πάσα που πήγε να περάσει. Θα περάσει εκτός μπάλα, είναι για 3,3 για τους Titans. Έτσι φωνάζει χαρακτηριστικά ο Λάβας. 3,3, πρέπει να βιαστούν οι Titans. Αξάς, σουτ για 3. Είναι άστοχος, υπάρχει Λιτόπουλος εκεί πέρα. Στην περιοριστικότερη θέση του Ελανδρέα και πάρει το ριμπάντ, πήγε να περάσει την μπάλα μέσα από τα πόδια και υπάρχει πόδι από τον Ελανδρέα. Υπάρχει... να αυτούς πάσα. Να επιχειριστεί το Titans. Λάβας την παραφορά. Στον γύρο. Τον επιτηρεί. Πήγε να... για το κλέψιμο ο Αυτζίδης. Η μπάλα θα περάσει εκτός και είναι για... και είναι για τους Slippers. Ο Αυτζίδης έβγαλε πολύ καλή άμυνα. Ζόπουλος. Τρεις. Συντια τρεις θα το πάρει αυτή τη φορά. Είναι άστοχος, Καλογύρου θα πάρει το rebound. Είχε βρεθεί δύο φορές σε παρόμοια θέση από τρεις και δεν πήρε το τρίποντο. Έκανε προσποίηση, έκανε σούτ, έκανε πάσα, έκανε άλλα πράγματα. Ξά σούτια τρεις θα το πάρει. Είναι άστοχος, αμυντικό rebound από τον Αυτζίδη. Είχε το coast to coast, είχε να πάρει το φάουλ από το λάβα, δεν κατάφερε. Κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα, αλλά όχι την κατοχή. Περνάξει την μπάλα εκτός και είναι για τους Titans εκ νέου. Τράκας θα περάσει στη θέση του. Drum roll please, place your bets. Το αξά. Έχουν εντύπωση ότι θα χαμηλώσει λίγο το σχήμα, όχι όσον αφορά το υψομετρικό, αλλά όσον αφορά το ρόλο που έχουν οι δύο παίκτες στο παρκέ. Μπορεί και όχι. Καλό γύρου. Τράκας, σουτ για τρεις. Πάμε και δεν θα την πάρει. Το καλημέρα. Θα βγάλει την μπάλα στο λάπα. Καλό γύρου θα συγκρατήσει μια πάσα. Επειδή ήταν πολύ δυνατή η ερχόμενη μισή κουβέντα. Θα κλέψει και αυτή την μπάλα, αλλά δεν καταφέρει να τη συγκρατήσει την κατοχή. Ο Αυτζίδης, ο οποίος καταχειροκροτείται από τον πάγκο. Τράκας, 9 δευτερόλεπτα. Ο Ανδρέας. Ο Ανδρέας πάει μέχρι μέσα, βγαίνει να βγάλει μια πάσα ή σουτ. Ενδεχομένως, κάτι ανάμεσα στα δύο. Άστοχος όμως. Τρεις έχει ανοιχτό διάδρομο, ο Λάπας τώρα πήγε απέναντι θα γυρίσει. Θα τον κερδίσει! 27-18. Θα γίνει 27-20. Καθόλου δεν μπερδεύτηκα με το σκορ, δεν το σώζαμε τίποτα. Anyway, Τράκας. Τελ' Ανδρέας. Κάντο φωνάζει κάποιος από τον πάγκο. Κάντο γύρου. Για τρεις με μεγάλη καμπύλη είναι άστοχος όμως. Ο ληφθήρας. Χαρίς πλέον 27-18, έγινε 27-20. Λες και είχα σκουπό να το πω αυτό μετά, λες και δεν μπερδεύτηκα. Ποιο μπάω να γελάσω, τέλος πάντων. Τσόπουλος. Για τρεις. Σε μία από τις πρώτες του επαφές με την μπάλα είναι άστοχος. Ο Λιούτας. Τράκας. Υπάρχει την μπάλα πάλι μέσα στη ρελίζα. Πήρε ξανά την μπάλα. Για τρεις είναι άστοχος. Υπάρχει επιθετικό ριμπάντο τον Λάπα και θα δεις την μπάλα στο καλάθι κάποιος ποιον. Φιλόδοξος θα μπορούσε να πει ότι ήταν ένα σχέδιο και ήταν μια πάσα στον Λάπα. Αυτό δεν ήταν άστοχο τρίποδο. Airball. Έμετς 30 για το τέλος της δεύτερης περίοδου. Συναρπαστικό παιχνίδι. Δεν θέλω να τελειώσει με τίποτα. Λισόπουλος. Σε 9 πόντους διαφορά. Ζητάει την μπάλα ο Κούτρης στη γωνία, είναι αρκετά ελεύθερος. Σουτ για 3. Πράγματι, θα το πάρει, είναι άστοχος, υπάρχει. Ο Αυτζίδης εκεί πέρα δεν κατάφερε να πάρει την μπάλα, ζήτησε αλλαγή ο Κούτρης. Πράγματι, ο Κερδιάδης θα περάσει εκ νέου στη θέση του. Πήρε το OK και από τον Ρεφ. Ο Κερδιάδης με πιο φρέσκα πόθια. Έχει δείξει και αυτό θετικά στοιχεία. Λισόπουλος στην επαναφορά για 6 δευτερόλεπτα για την νεόδμητη ομάδα των Slippers. Καραπούλιος. Πάει ανάμεσα σε δύο παίκτες πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια. Τράκας έδειξε την μπάλα στον Καλογύρου. Ποιος θα κατεβάσει την μπάλα, έχει σταματήσει την τρίπλα. Σε αρχικό χώρο ο ληφθήρας μπροστά του. Τράκας, ξαναπάρει ληφθήρας. Παίξε φωνάζει ο Ξάς από τον πάγκο, θα γυρίσει. Είναι άστοχος. Είναι έτσι πράγμα για τον αντίπαλο. Θα με περάσει εκτός. Παίξε προς τα μέσα φωνάζει χαρακτηριστικά ο Ξάς. Όντως τον πάγκο. Βυριάδης, Ζησόπουλος τώρα. Ζησόπουλος ένας ψηλός γκάρντ που έχει το ρόλο του γκάρντ από αυτή τουλάχιστον. Γιώτας. Αυτζίδης. Σουτ για τρεις θα το πάρει. Μαρκαρισμένο είναι άστοχος ο Ζησόπουλος. Ελανδρέας στο rebound. Τον γύρου. Θα συμπάσω στον Τράκα. Ωραία περίπτωση να υπάσχει πίσω από την πλάτη. Είναι εύστοχος ο Ελανδρέας. Σουτ για ένα jump shoot. 31-20 δίνει το ταχύτερο για δύο παίκτες.
Μία επίθεση φωνάζει ο εξάς, του φάουλ έχουν δε καλάθος. Λειτουργώ σαν ηχείο από αυτό, λέω πολλά πράγματα που λένε οι παίκτες. Anyway, Γεωργιάδης. 11 δευτερόλεπτα από τα 13 για τους Clippers. Για να δούμε θα λύσουν την επίθεση. Και θα ρίξουν τη διαφορά κατά τους 10 πόντους. Ζόπουλος, στα 5 δευτερόλεπτα. Μέσα τώρα ο Πούλιος. Συνδιατρήσει, θα μετρήσει, αν μπει πάρα πολύ δύσκολο, είναι άστοχο. Εξάλλει τον πράγμα την επίθεσή τους. Γεωργιάδης αστόχησε αυτό που πήρε. 31-20 λοιπόν, τελικό σκορ. Μετά από 20 αγωνιστικά λεπτά. Στο σύν 11 οι Titans, οι οποίοι είχαν βρεθεί μπροστά ακόμα και κόπαν. Έπεσε το σύμπαν, όχι εκεί. Είχαν βρεθεί με 14. Κατάφεραν να κόψουν μερικό στη φόρα, αλλά ανάκαμψαν οι Slippers. Είχαν βρεθεί μπροστά με 21-7 στην πρώτη περίοδο. Αρκετά χαμηλό σκορ στην ανάπαυλα του πρώτου μέρους. 31-20. Παίζουν αρκετά ομαδικά και οι δύο ομάδες. Έχουν διαφορετικά play styles. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρουσες επιλογές όσον αφορά το επιθετικό τους κομμάτι. Οι Slippers, πολύ χαοτικό παιχνίδι στην επίθεσή τους, αλλά με την καλή έννοια. If that makes sense. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για την τρίτη περίοδο. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη Sonic Arena για την έναρξη της τρίτης περίοδου και συνεπώς του δεύτερου μέρους. Δεν θα σταματήσω να το λέω, αυτό είναι λίγο κάπως. Anyways, πρώτη κατοχή είναι για τους Titans. Βρίσκονται μπροστά με 11 πόντους στο κλείδι. Ωραία πάσα! Καλάθας με το καλημέρα προσφέρει θέαμα. Όχι μόνο αυτό, οι δυο τους φυσικά. 33-20. Θα βρέθηκε σε δύο παίκτες ανάμεσα. Σε δύο παίκτες. Κατάφερε να σκοράρει. Να σκεφτεί και τα. Ο έχει βρεθεί υπερβολικά ελεύθερο για να μην το πάρει. Το πήρε, αστόχησε όμως. Μετά από παρέμβαση του Κανέλη, πάρα θα περάσει στην τέτοια το Titans. Θα μοίρασε την μπάλα, ο οποίος έκανε προθέρμανση παρόντας εκτελώντας κάποια τρίποντα από το ύψος των μεγαλύτερων βολών από το κέντρο δηλαδή. Καλάθας. Πράγματι σου για τρεις. Είναι άστοχος ο Βανδύρας, το έχει σκοπό να εκλέσει πολλά τρίποντα ενδεχομένως στο δεύτερο μισό. Παραλίγο να χαθεί η μπάλα και θα χαθεί τελικά. Από τον Αξά ο οποίος δεν καταφέρει να βγάλει την μπάλα στο Βανδύρα. Ο Γεωργιάδης έχασε την μπάλα προηγουμένως. Γεωργιάδης. Θα σταματήσει την τρίτα, Ζόπουλος. Πέφτω από πίσω του, αλλά δεν πήρε το παραχέρι να έχει ο Τέρης. Χρυσόπουλος θα βγει μπάλα στη γωνία σου για τρεις μέσα! Αυτό και ο Κέρι. 33-23 διαφορά στρογγυλοποιείται στους 10 πόντους το ψυχολογικό όριο. Αγγίζεται και πάλι. Ποιητής έπρεπε να γίνω. Anyways. Βανδύρας. Εξάς. Βανδύρας και να τον καλάθος τον ψηφέψει την μπάλα στην πολύκοσμη ρακέτα και πάλι θα μεγαλουργήσει ο Καλάθας, 35-23. Χρυσόπουλος. Πάρε ένα σκέφτο τον Βούτα. Σας παραμένει πάνω στον Χρυσόπουλο. Γεωργιάδης για τρεις. Είναι άστοχος, υπάρχει επιθετικό λοιπόν τον Χρυσόπουλο, ο οποίος είναι και εκεί. Δεν θέλει μια πάσα. Κανέλης είναι άστοχος. Βανδύρας. Βανδύρας είναι μαθανάζει κάποιος. Συμπέκτης. Ένα jump shot χωρίς να κουμπίσει, χωρίς να αφήσει τα πόδια του καν από το παρκέ ο Καλάθας. Κάνει ιδανικό τρίτο δεκάλεπτο μέχρι στιγμής. Αυτά τα πρώτα 2,5 παρακάτι λεπτά. Γεωργιάδης, αγωνιστικά μετά μιλώντας. Πάρει ένα screen, θα πάρει διπλό screen από τον Κανέλη. Θα την περάσει εκτός. Γιώργη Γιαννάκη λέει ο Λάπας. Στον αξά, ένα jump shoot. Δεν την επαναφορά, είναι άστοχος. Ο Κανέλης, ο αξάς παραμόνευε και πέραξε την μπάλα εκτός. Προηγουμένως. Καλάθας και πάλι! Είναι έφτοχος και πάλι! Λαμβάνοντας αυτό το παιχνίδι. Εκπληκτικός ο Καλάθας στην τρίτη περίοδο. Νομίζω αγγίζει πλέον αυτό το στάτους. Ζησόπουλος ανείχνευσε το γεγονός ότι ο χρόνος τελείωνε και ο Αξάς πήγε να τον πιέσει, αλλά ο Ζησόπουλος κατάφερε να περάσει στο κέντρο. Ζησόπουλος στις τρίπλες. Καλάθας απέναντι του τώρα. Έχει κλειστεί από τρεις. Υπάρχει ελεύθερος παίκτης. Γεωργιάδης στη weak side ο Λιούτας. Από εκεί που αστόχησε προηγούμενος θα το πάρει και τώρα είναι άστοχος ενδεχομένως να αλλοιώσει και η προσπάθεια από τον Αξά. Συμπίδης. Δώσε στον Γιώργο να καρφώσει, λέει κάποιος από τον πάγκο. Yes, please. Είναι εύκολη η δουλειά μετά στα highlights. Βανδύρας. Σε 3 Αξάς.
Ναι, άσχος υπάρχει όθηση του Κανέλη και του... Να πάμε κανένα λάθος. Ξέρεις, σουτιά τρεις απέναντι του ήταν να φτάσεις, είναι άσχος. Εκεί δεν πήγε, δεν ήταν απέναντι του παράδειγμα. Μονδύρας. Κυκλοφορεί η μπάλα πολύ γρήγορο παιχνίδι. Δεν υπάρχει ακόμα φάουλ στην τρίτη περίοδο. Ένας ακόμα indicator για το γεγονός ότι το παιχνίδι είναι γλυκό και ρέει σαν το μέλι. Ο ποιητής έχει ξυπνήσει μέσα μου σε αυτό το παιχνίδι, οκ. Παντήρας, άλλαξε την μπάλα. Τσουφλίτης έχει βρεθεί ελεύθερος. Πήγε ο Ζησόπουλος σε ένα jump shoot από τον αριστερό βολό. Είναι άστοχο, εδώ τελείωνε ο χρόνος. Επίθεση υπάρχει επιθετικό rebound από τον Λάμπαρ. Για τρεις Παντήρας και πάλι είναι άστοχος ο Ζησόπουλος στο rebound. Παρά μόνο ο και ο φερόμενος ως γκάρι. Σλίπερς της ομάδας. Κέρις, στραμάσεις στη γωνία. Ένα jump shoot θα το πάρει ο Γεωργιάδης. Παντήρας ήταν πιο πίσω από αυτόν. Θα συγκρατήσει την μπάλα. Μετά από μια προσπίση το Ιούτα θα την αφήσει στο καλό. Το για να πνίγω. Εκεί υπάρχει time out τώρα που έχει εγκαλέσει σε 7 Sleepers βλέποντας τη διαφορά να ξεφεύγει. 41-23. Οπότε πέρασαν και όλα στις 4,5 αγωνιστικά λεπτά στην περίοδο. Στρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο, μην είναι μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο Sonic Arena για τα τελευταία 5:33, το δεύτερο μισό και κάτι της τρίτης περίοδου. Τα είδαμε σε έδωσαν ιδιαίτερη έμφαση στο time out στις προσωπικές φάσεις οι οποίες πάρθηκαν προηγουμένως και είχαν κάποιες αντιρρήσεις ως προς αυτές. Ο Ζησόπουλος αναφέρει κάτι για τις γωνίες και για συμπαίκτη του να πάει λίγο πιο πίσω από αυτόν. Και πάμε και ό,τι βγει χαρακτηριστικά θα παίξουν πιο ελεύθερα ενδεχομένως στις 7 Sleepers. Αυτό μπορεί να είναι δίκοπο μαχαίρι. Υπάρχει deflection από τον Βανδύρας, θα συγκρατήσει όμως μέσα στη τριαγέντα θα ξαναγυρίσει. Παραλίγο να πετύχει ένα πάρα πολύ δύσκολο καλά θέτει ο Κέρις. Βανδύρας θα κατεβάσει. Σεφίδης, ξανά Βανδύρας. Την κορυφή υπάρχει deflection από τον Λάπα. Θα βρήκε την αποστάση φωνάζει ο Τράξης από τον πάγκο. Λάπας πήγε να συγκρατήσει μια φάση η οποία προσδιζόταν για τον Αξά και την πέταξε εκτός. Προς 4 γραμμών. Ωραία πάσα, όντως θα δείξει δύο παίκτες πάνω του, είναι άσχος ο Κανέλης. Τράβηξε δύο παίκτες πάνω του ο Ζησόπουλος και τώρα ο Αξάς αφήσει τις μπάλες στο καλάθι για να τους ανοιχθεί το γήπεδο. Το play που έκανε προηγουμένως ο Ζησόπουλος θύμισε λίγο Αξά και αυτός πάει μέσα στη ρακέτα, το τραβάει παίκτες πάνω του και βγάζει πάσες. Ζησόπουλος. Τον Αξά πάνω του. 43-23, η διαφορά έχει στρογγυλοποιηθεί στις 20. 4-43 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Παίρνει ένα screen από τον Κανέλη, πάει μέχρι μέσα, βρήκε ανοιχτό διάδρομο κάπως ο Ζησόπουλος κάνοντας μια βόλτα, κάνοντας έναν πρακτικά ολόκληρο κύκλο. 25 πόδι του των 7 Sleepers, 43-25. Μανδύρας άλλαξε από τον Σλίδη και ξαναπήρε ένα jump shoot μακριά δίπλα την άσχο, ο Ζησόπουλος στο rebound. Γιάννης πάει αποφασιστικότατα μέχρι μέσα, καλάθι και φάουλ. 43-27. Υπάρχει μια προαναλυτής αλλαγή, ο αληφτήρας θα περάσει στη θέση του Αξά. Το ένα λέει ο Αξάς. Όχι, βλέπεις. Τσοφ, πάρε εσύ το ένα ακούστηκε να λέει ο Αξάς. Άστοχο συγκεκριμένο έξι πολύ, υπάρχει αμυντικό ριμπάντο του Λάμπα. Λοιπόν, άρα, Σκρίδη πάει στον Ζησόπουλο, για να δούμε πώς θα λειτουργήσει αυτό. Βανδύρα. Άλλαξε απόφαση ο Ξά. Βανδύρα και πάλι άλλαξε. Πέσει η παίξη στο Μαρτέ, ο Λευτήρα, όλα καλά. 9 δευτερόλεπτα. Βανδύρα. Ένα τζάμπι του Ελευθερών Βολών είναι εύστοχο η μπάλα που είχε βγει απέναντι στο ψωμένο χέρι του Κανέλη, ο οποίο έπαιξε πολύ καλή άμυνα. Έχει κάποιε δηλώσει. 45-27. Μετά τις βρίσκεται στο βασικό της Σαλονίκα Link, στη σελίδα μας στο Facebook, τι είναι ο Δεντρίλη πλέον. Ζησόπουλος, άλλαξε με τον Νεβιάδη και Κέρις. Καλό πάση στην Τζέιμ, τα Σουτζιά 3 έχει αστοχήσει σε 2, από εκεί πέρα είναι άσχος της λεπτό, ταμπλό και σίδερο. Μοντήρας. Πάμε, έχω να δούμε τα βρίσκα. Μοντήρας. Άλλαξε τον Τζιπίδη, στα 10 δευτερόλεπτα αληθήρας. Ξανά Βανδύρας, παίξε με τον Γιάννη φανέζει από τον πάγκο του Καλογύρου. 5 δευτερόλεπτα, ξανά Βανδύρας έχει βρεθεί ελεύθερος ούτια 3. Από κρυπτογραφή και άμυνα των Sleepers, αλλά δεν καταφέρει κάποιος ούτια Βανδύρας. Έχει σκοπό να στάρει πολλά τρίποντα στο δεύτερο επίπεδο, τουλάχιστον στο τρίτο δεκάλεπτο. Έχει μέσα ένα δεξίχο κοντό, παραλίγο να μπει, μπαλά μπήκε και βγήκε και με τα πλό. Από τον Σόπλο. Βανδύρας. Βανδύρας πάει να γυρίσει, ο Λιούτας ήταν σε καλή
θέση και αποκρυπτογράφησε το reverse play. Και στόχισε για 3, ο Ανδρέας είναι άστοχος. Κέρδισε το rebound. Σόπουλος. Μέσα θα μετρήσει αν μπει. Θα αρχίσει σε 2 βολές ο Κανέλης. Το φάουλ που κέρδισε από τον Δελανδρέα, ο οποίος σήκωσε το χέρι του, θα το δείξουμε μαζί αυτή τη στάση. Με μια ακόμα αλλαγή, η Καλογύρη θα περάσει στη θέση του. Τα μοίρα, γκαρδίκε, γκαρδίκε. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Κανέλης, πρόεδρος της ομάδας των Slippers, όπως πληροφορήθηκα. Θα σωστή στη δεύτερη αμυντικό rebound από τον Λάτα. Στο ίδιο σημείο πήγε η μπάλα. Καλογύρου. Στο 17-4 στη weak side. Στο Δίδης. Άλεξε με τον Ανιφθήρα. Καλογύρου. Δεν θα πάρει τον τρίποντο. Ιδιάζει απέναντί του. Στο high low θα συγκρατήσει την μπάλα. Ο Λάπας τέλειωσε το φωνάζει κάποιον τον πάγκο. Υπάρχουν δύο παίκτες πάνω του. Υπάρχει φάλπο. Έχει συμμετοχή στο Ζησόπουλο. Αυτό είναι τίποτε. Εγώ λέει. Πράγματι σε αυτόν έχει χρειαθεί. Συγγνώμη λέει και στο Λάπα, πω πολύ ωραία στιγμή. Για αγκαλιάς μεταξύ των αντιπάλων, μια άλλη με Λάπα. Θα δώσει ένα screen, αφού έδωσε την μπάλα στη γωνία. Και γίνεται το τρίποντο, Δημήτρης, αλλά άστοχος υπάρχει κλέψιμο. Θα αφήσει την μπάλα στον Καλάθι, ο Λαμπέρας είναι άστοχος. Αλλά γύρω του έδωσε την μπάλα και έκανε και το κλέψιμο. Σόπουλος. Υπάρχει φάλπα, έχει επενδύσει το καλοκύρι τώρα. 3-1 τα ομαδικά. 1-59 για το τέλος για να πει. Ου! Τι είναι για να μπει. Άμυνα φωνάζει τώρα κατά από τον πάγκο. Ισόπουλος, βάρει τα σκέφη του Λίζα. 15 δευτερόλεπτα. Μέσα δημιούργησε και πάλι ρήγμα στην περίμετρο. Ο Ισόπουλος είναι άστοχος στο τρίποδο που πήρε ο Γιωργιάδης. Καλογύρου. Σπίδης. Αλευθύρας στο 0. Δεν θα ανοίξει την άμυνα. Αναφερόμενος στο Ισόπουλο φωνάζει κάτω από τον πάγκο. Έχω την εντύπωση, ο Δελανδρέας πάει μέχρι μέσα, μένει σε δύο παίκτες. Υπέροχο passing game για μία ακόμα φορά από τους Titans. 47-27. Ισόπουλος. Διάδης. Νέλης θα γυρίσει. Είναι άστοχος, παραδείξει και βίντεο. Καλογύρου. Ξανά καλογύρου. Λάμπας. Σβίδης πήρε από τον ολιστήριο ο Λάμπας προηγουμένως. Σβίδης. Υπάρχει deflection. Θα βγει το κλέψιμο τελικά. Κανέλης. Έκλεψε. Κέρις. Έχουμε περάσει το τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Κέρις πάντα φάνε συνέβη από τους παίκτες του Ζόπουλος. Αυτός φωνάξε το Κέρις. Υπέροχο passing game. Πολύ γρήγορο Γιούτας. Ζόπουλος. 11 δευτερόλεπτα. Σούτ για 3 από πολύ μακριά. Αλευθύρες απέναντί του. Μια άστοχος. Σπίτι στο rebound. Μάζει για ένα φωνάζει ο Τράκας. Για off-ball κίνηση. Έχω την εντύπωση. Για 3 σίδερο. Με τη μία πήγε ο Λάμπας. Είναι άστοχος όμως. Καλογύρου. Απέναντι σε δύο παίκτες. Δελανδρέας. Αλλάζει την μπάλα. Ένα fade away. Είναι άστοχος. Καλογύρου. Πάρα πολύ ψηλά. Είναι άστοχος όμως. Στη διδίκηση του rebound. Η κέρδη θα κατεβάσει. Ισόπουλος. Ισόπουλος. Ευθείας απέναντι του. Για 3 έχοντας βρεθεί ελεύθερος. Με ταμπλό από τη γωνία. Είναι άστοχος όμως ο Γιάννης. Καλογύρου πήρε ένα σουτ που έπρεπε εντός εισαγωγικών να πάρθει. Απλά για να πάρθει. 47-27 και φοράει στο γύρο του στους 20 πόντους με την συμπλήρωση 30 αγωνιστικών λεπτών. Έχουμε σκοράρει μόλις 7 πόντους στην τρίτη περίοδο οι Slippers. Έχουμε αποκριτογραφήσει σχεδόν στο έπακρο το επιθετικό τους play. Θα βγει το αμυντικό. Οι Titans επιστρέφουν πολύ πολύ λίγο για την τέταρτη και τελευταία ενιαία περίοδου. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη ζώνη της τέταρτης και τελευταίας ενιαίας περίοδου του παιχνιδιού. Το αφιερωμένο zoom out από το σκορ. Ιδιαίτερα δραματικό θα έλεγα. Οκ. Πρώτη κατοχή είναι για τους Slippers. Ατζίδης. Κάνει κάποιες τρίπλες, πάει μέχρι μέσα. Έχει κλεισί από δύο, θα παλέψει. Υπάρχει τζάμπολ μεταξύ Καλογύρου και Αντρεανίδη. Βράγκα στην παραφορά.
Θα πας. Θα το πας μια καλογύρω και μετέρει ξανά ελεύθερος κούτρος στον επιτηρή όμως. Σκαστιβάσα υπέροχη, θα πάει μέχρι μέσα να αφήσει την μπάρα στο καλάθι. Με τον Ανδρέας, ένα ακόμα teamwork. Απέδωσε καρπούς και τους Τάιταν. Ζησόπουλος. Για το lay-up θα κερδίσει το φάουλ για δύο βολές. Αλλά στριφογύρισε και μπήκε στο καλάθι. Κάνει την μπάλα την περιπέτεια της. Τι μου. Και ίδια η ζωή. Μπάσχε τα δικοτουπίζει τη ζωή. Μπες. Βγήκε η δεύτερη. Γύρω. Τσάκας. Τσάκας, ωραία πάσα λάπας. Υπάρχει κόψιμο αλλά με φάλο από την κίτρινη. Φάνεξε κάποιον τον μπάγκο. Πράγματι με τα μπλε έχουν εντύπωση ότι πήγαινα στάρι, αλλά αυτό έχει ο Λάμπας. Φανέλεσα να το βαμύρω τον μπάγκο. Σόμπουλος. Τρεις, στη γωνία. Λάμπας in game. Εκκλησία από δύο, θα γυρίσει. Πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια. Ανδριανίδη. Συγκράτησε, αλλά δεν κατάφερε να συγκρατήσει σε δεύτερο χρόνο. Ο Μανουλίδης που πήγε πέρα στο τέσσερα γονιστικό χώρο, βάλω το χαρτί. Τράκα. Τρίτο φάουλ του Κούτρη. Καλό φάουλ φάνηκε ο Ζησόπουλος, αν δεν κάνω λάθος. Καλογύρου. Σταματήσει την τρίπλα, θα φτιάξει την μπάλα. Την πάση του Ζησόπουλου Ανδρέα. Τράκα. Στα 5 δευτερόλεπτα πρέπει να διαστήνει η Τάιταν. Ο Ανδρέας πήγε να βγάλει μια ωραία πάσα στο λάπα, αλλά υπάρχουν δύο παίκτες και αποκρυπτογράφησαν τη φάση μεταξύ αυτού και του επίδοξου τελικού αποδέκτη του μέσα στη ρεγέντα. 1,7 για να δούμε. Τράκα σούτ για τρεις με πάρα πολύ μεγάλη καμπύλη, είναι άσχημα, υπάρχει αμυντικό rebound. Κατοχή απ' έξω τελικά για τους Slippers. Ζησόπουλος θα κατεβάσει μια ακόμα δίπτυση. Δεν θα πάρει screen. Είναι μια πολύ ωραία τρίπλα περίτεχνη. 10 δευτερόλεπτα. Ανδριανίδης. Αυτή η deflection έπαιξε πολύ καλή άμυνα Καλογύρου και η άμυνα ολοκληρώθηκε τελικά από τους Titans. Μια ακόμα αλλαγή κατά στήση διαφορά. Έχει την κυλοκριτή εκ νέου στους 20. Στην τέταρτη περίοδο. Λάμπας. Ελευθύρας. Συνέχισε στο καλάθι. Δεν πήρε το τρίποντο. Τράκας. Θα το πάρει τώρα ο Ελευθύρας σε δεύτερο χρόνο. Αυτό το βρεθεί ελεύθερος. Είναι άστοχος. Κούτρης. Δεν θα πάρει το rebound, πάρα πολύ σαν νίντζα πήγε εκεί πέρα ο Καλογύρου από πίσω και έδωσε την μπάλα και πήρε την κατοχή στην ομάδα του Σουτιά. Τρεις είναι άστοχος, θα πάρει το στυμπάς από τον Τράκα. Φωνάζει λίγο. Ζησόπουλος. Κατσά. Έπρεπε. Μέσα καλά δίκη φαουλ. Όχι. Βήματα. Πήγα να πνιγώ για μία ακόμα φορά, δεν ξέρω τι συμβαίνει σήμερα. Βήματα από τον Ανδρανή τελικά. Δεν υπάρχει και εδώ. Τράκα. Σταματήσει την τρίπλα, θα παίξει μπάσα από τον Ανδρέα. Στον Ανδρέα, ένα jump shoot με ταμπλό είναι εύστοχος. Μείοντας από τα... ελεύθερος όσο θα μπορούσε να είναι. Μισόπουλος. Τρεις στη γωνία, τον εμπειρή. Ο Λάμπας. Μέσα στέκεται στον αέρα απέναντι στον σκουτό του Νικόλα Βτζίλης. Είναι άστοχος, υπάρχει αμυντικό rebound. Από το Λάμπα, Τράκας. Σκανάρει το γήπεδο, θα ψάξει μια μακρινή πάσα να την πει στον Καλογύρου. Έχει μέσα, κάλυψε πάρα πολύ το απέδειο χώρο. Και είναι έξοχος. Σόπουλος, θα την παθήσει με τέση. Έξι ήδη με το παιδί της τέλος της τέταρτης περίοδου.
Εσύ ένα φέντα γουέ είναι άστοχος. Θα συμμάχει το rebound στη θέση μεταξύ αυτού και του... Παίκτη του Μανολίδη, ένας τελικό δεν είπατε καλύτερα ρευνατά. Θα συγκρατήσει ο Δελανδρέας την μπάλα, αλλά όχι την κατοχή. Κοιτάξτε το πάθος που βγάζει αυτή τη στιγμή ο Τράκας και γενικά οι Titans με την διαφορά να είναι στους 24 πόντους 6 και 20. Έχει ζητήσει time out. Τα λάθος που θα πραγματοποιηθεί τώρα. Στρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο. Με τα 96 και 20 της τέταρτης περίοδου. Ούτε σε αυτή την περίοδο υπάρχουν πολλά φάουλ. Μείνετε μαζί. Επιστροφή λοιπόν της Sonic Arena για τα 96 και 20 της τέταρτης περίοδου. Πρώτη κατοχή είναι για τους κόκκινους, για τους Sleepers. Και καλά είσαι time out ο καλάθος από τους Titans. 3. Συγκατρίς είναι εύστοχο. Μάλιστα, από τον Καραφούλιο. 53-32. Αντίρας. Σας κάτσε πολύ ώρα στο πάγκο. Για τους τεχνικά γεβεντούχους. Αλευθείρα. Μαμίρας, στην άλλη σειρά. Καλογύρου έχει μείνει ελεύθερος, έχει τραβήσει δύο παίκτες πάνω του μέσα στη ρεκέτα Αλευθείρας. Καλογύρου δεν τροφοδοδίθηκε. Για 3 σεγόντες βρεθεί ελεύθερος, είναι άστοχος. 1-23 πλέον για Σαλάμικα Τάιταντς. 3-24 για 70 Sleepers. Τρεις. Είναι άστοχος την φορά Καραπούλιος. Έχοντας κεκτημένη ταχύτητα το προηγούμενο εύστοχο. Παντήρας. Κατεβάσει την επίθεση Καλογύρου. Προηγουμένως στο ίδιο ακριβώς σημείο είχε βρεθεί ελεύθερος, αλλά δεν τροφοδοτήθηκε. Τριγωνάκι θα βρεθεί ελεύθερος, ο Μαμίρας είναι άστοχος. Αναποφασισμένος θα πάρει πολλά τρίποντα στο δεύτερο ημίχρονο, γι' αυτό έκανε και προπόνηση κατά τη διάρκεια της ανάπαυλας στα τρίποντα. Υπάρχουν βήματα τώρα. Που έχουν αφήσει τον Αυζίδη. Μαμίρας κατεβάσει μία ακόμα επίθεση. Έχουμε περάσει το τελευταίο πεντάλεπτο της κανονικής περίοδου. Καλογύρω. Τράκας παίζει... Θα του δώσει ένα screen. Όχι, ακριβώς. Κούτερς έπαιξε πολύ καλή άμυνα στον Καλογύρω. Καλό πάση μια μία ακόμα φορά πάει μέχρι μέσα. Με τα μπλό είναι άστοχος ο Βαδέρας. Μάχεται σαν λισσασμένος κοιλέ, αλλά δεν καταφέρει να πάρει το πιστικό rebound. Κούτερς. Γύρισε την πάλα, δεν την πήρε ο Αντρεανίδης. Περάσει τώρα το κέντρο και μάλλον τον Sleepers. Γυρίσει, ου, τι πήγε να κάνει. Θετικό rebound πάλα που πάτησε από το Καραπούλιο. Παραφορά. Τρεις σου για τρεις. Είναι εύστοχος! 4-26 πλέον για Sleepers. Λυσόπουλος κάθεται την τελευταία ώρα στον πάγκο. Μάλλον είναι εκτός πάγκου. Κάθε έξω του πάγκου, τέλος πάντων δεν είναι το μπαρκιά αυτή τη στιγμή. Παντήρα, θα βέβαια δευτερόλεπτα. Αλευθύρα φώναξε κάποιος από τον πάγκο. Έκανε μια προσπίση για να του δώσει την μπάλα. Θα κερδίσει το φάουλ. Και δύο βολές, θα αρκεστεί σε... στις δύο βολές. Όχι στο... Δεν έχω μετά ένα συγκρίποντα. Έστωχος ο Μανίρας στην πρώτη βολή. 54-35. Άστωχος στη δεύτερη, 54-35 παραμένει. Καλά θα στο επιθετικό rebound, Μανίρας που έκανε μια προσπίση για πάσα στον Τράκα. Για δύο, μακρινό είναι άστοχο. Ένα ακόμα επιθετικό rebound, Μανίρας ξανά για τρεις. Είναι άστοχος αυτή τη φορά, αυτή θα καταφέρει στο rebound. Προηγουμένως πήρε το jump του Αλυθίρας από τον μπακ, από το μακαλά. Από τον πάγκο, ναι, ωραίος. Σπίκερ θα σου πετύχει από τη γωνία, αλλά στο όχι, η μπάλα θα περάσει εκτός. Ναι, αν παίκτες παίρνουν σούτ από τον πάγκο, κάτι δεν πάει καλά. Καλογύρου. Τράκας. Πάσα με τη μία θα δώσει ο Αλυθίρας εκεί πιθανό Βαντήρας. Καλογύρου στα 11 δευτερόλεπτα θα γυρίσει ο καλάθος με τη μία, είναι άστοχος. Βέβαια πολλά καλάθια κρίσιμα. Την περίοδο, στην αρχή αυτής κυρίως, στον πρώτο μισό του. Στο 18 δευτερόλεπτο δεν πήρε το τρίποντο.
Πάρε ένα screen. Πάρε ένα screen και πάλι. Είναι ας, εύστοχο τελικά. Καραπούλιος. Πολύ όμορφο μπάσκετ για τις δύο ομάδες. Είναι 4-7, καλοκύρου. Δείχνουμε δύο παίκτες τώρα. Για τον Κανέλη να πάει στο συγκεκριμένο σημείο. Είναι δίπλα σε καλογύρω, γιατί ελεύθερος για τρεις είναι άστοχος. Αμυντικό rebound από τον Αντριανίδη. Σταματήσει η τρίπλα, δύο παίκτες πάνε πάνω του. Θα βρει τελικά την πάσα. Στον Αντζίδη. Ο Αντζίδης θα κάνει ένα jump shoot, είναι άστοχος. Ρίγει αμυντικό rebound, αλλά δεν έχει ανανεωθεί ο χρόνος Κανέλης. Θα αφήσει. Την μπάλα στο καλάθι, αργά και βασανιστικά μπήκε μέσα. Παράδοσε σε δύο παίκτες. Αντίρας. Τράκας. Καλάθιος του Πετροπούλου, είχε πάλι μέσα τελειώτα. Ένα τράκας, έβγαλε την μπάλα στο Μανδύνα. Ένα jump shoot. Ας το πω, μία ακόμα. Φάση teamwork των Titans, παρά το λίγο μας ότι το καλάθι δεν μπήκε. Κούντρης. Πολύ ψηλά ο Βαντήρας για να πιέσει. Ένα jump shoot θα το πάρει, αλλά είναι άσχος ο Αντριανίδης. Καλογύρι το rebound. Θα πάει στον Βαντήρα. 16 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Έχει περάσει ψήμα στο crunch time της αναμέτρησης. Βαντήρας θα αναμετρήσει την τρίπλα. Τράκας. Καλογύρι στη γωνία. Για τρεις θα το πάρει. Ανεκτήρας. Και από δύο, σκαστή πάσα, καλάθες. Πάλι χωρίς να αφήσει τον καμπόδιο το που το Μαρτσέσ θα εξεχίσει. Το έχει κάνει και στην τρίτη περίοδο μια φορά. Και στόχισε. Και πάλι. 2-2 λοιπόν με αυτό το περίεργο στυλ εντός εισαγωγικών. Κούτρις. Όχι εντός εισαγωγικών και εκτός εισαγωγικών. Για τρεις με πάρα πολύ μεγάλη καμπύλα από τον Κούτρι. Είναι άσχο αμυντικό ριμπάν, επιθετικό ριμπάν. Με τη μία. Από τον Αμτζίδη το καλάθι. Έχει πολύ καλή προεκτική για αυτόν τον θέση, καλό γύρο. Έδωσε τον Παντήρα και κάνει μια βόλτα στο off-ball παιχνίδι που είναι αρκετό δραστήριο, ειδικά στο δεύτερο μήκρος. Για τρεις είναι άστοχο από τον Αλυστήρα, ο οποίος ξαναπάρει την μπάλα από την Καλάθα. Για τρεις είναι έστοχος ο καλό γύρο, είχε βρεθεί υπερβολική ώρα στο συγκεκριμένο σημείο και πήρε το τρίποντο. Και τελείς στόχισε. 99-41. Κούτρις. Στην βάση βγήκε πάρα πολύ ψηλά ο Παντήρας για να εκτελέσει, για να πιέσει για την άμυνα. Ένα jump shoot. Εκτελέσει είναι άσχος ο Αντριανίδης. Θετικό rebound από τον Αμτζίδη. Πάει μέχρι μέσα, χωριστή. Φόφαλ αν έμπαινε θα ήταν αξιότατη φάση για να πει στα highlights. Τράκας. Είναι το καλογύρου. Ο Παντήρας ένα jump shoot για δύο είναι. Ο Παντήρας είναι άστοχο. Rebound από τον Γραπούλιο. 18 τελευταία δευτερόλεπτα όλα για τους 7 Slippers. Έχει κλέψιμο από τον Τράκα όμως. Βαντήρας. Πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την πάντα στο καλάθι. Διαφορά θα στρογγυλοποιηθεί στους 20. 61-41 για να δούμε αν θα εκτελέσουν. Θα εκδηλώσουν μάλλον πιο σωστά επίθεση οι 7 Slippers ή το 61-41 που έχουμε αυτή τη στιγμή. Θα είναι το τελικό σκορ. Οι παίκτες δεν είναι αλληλοσυγχαίνονται. Κάποιοι το κάνουν, καλό γύρο. Το έκανε μεγάλο του παίκτες. Στην άλλη γωνία σου για 3 θα μετρήσει αν μπει. Είναι άστοχο όμως από τον Κούτρι. Τελικό σκορ λοιπόν 61-41 με το δεξί Titans απέναντι στην νεόδμητη ομάδα των 7 Slippers στην Evolution League χωρίς παρουσία στη φετινή development ή στην Master League. Θα θυμίσουμε δεν υπάρχει ούτε μία ομάδα elite στην νέα λίγα, στην Evolution League. Κάπου εδώ πέρα όλο χρειάζεται τη συγκεκριμένη μετάδοση από όλους όσους συνεργάστηκαν για να έχει οπτικό ακουστικό υλικό από την διοργανώτρια αρχή, από τους παίκτες, από τους ρεύσεις, από όλο το staff. Ευχαριστώ όμως την συνέχεια, να είστε όλοι καλά. Να περνάτε τέλεια. Γεια σας.